Λοιπόν, θα το επαναλάβουμε λίγο το βίντεο για να δείτε ότι... Είναι αληθινό. Λοιπόν, Βασίλη, Ναι. πάνε να... Η Άρτεμις τρώει αυτή τη στιγμή. Πάνε να θάψεις την τρούφα. Ο Βασίλης θα πάει να θάψει μία τρούφα και η Άρτεμις θα ψάξει να την... Η Άρτεμις είναι εδώ πέρα. Η Άρτεμις έχει μείνει εδώ και ο Βασίλης έχει πάει να θάψει το... Βασίλη, για να δούμε. Ναι, θάψτε γρήγορα, δεν μπορούμε να περιμένουμε. Όπου θες το χώμα. Εδώ θα τη θάψω. Και εδώ θα θάψετε, αλλά θάψτε καλά. Θα τη βρει η Άρτεμις, το λέω. Θάψτε το βαθιά. Άσε μένα ρε, όχι. Θα δω ρε, φύγε από μπροστά. Θάψτε το πιο βαθιά. Πιο βαθιά είναι. Ωραία, κι άλλο. Και ρίξτε το χώμα και πατήστε το λίγο από πάνω και πατήστε και γύρω και στα άλλα τα σημεία όμως. Να μην το πάρει χαμπάρι. Θα καταλάβει την πατημασιά. Λοιπόν, περπατήστε και λίγο αριστερά-δεξιά. Εντάξει, έλα, όχι μέσα στα παναγιά Χριστίνα. Λοιπόν, εντάξει. Ναι. Φύγετε από εκεί. Φύγετε να φωνάξουμε την Άρτεμις. Αργύρι, στείλε την Άρτεμις. Η Άρτεμις τώρα θα πει να ψάξει την τρούφα. Στάκας. Φύγε από εκεί, Χριστίνακη. Φύγετε από εκεί. Σας επαναλαμβάνω ότι η Άρτεμις... Ναι, Έλα, στείλ την. σας επαναλαμβάνω ότι η Άρτεμις δεν είναι εδώ και θα ψάξει να βρει την τρούφα. Με ακούτε? Ναι. Ελπίζω να μ' ακούτε. Τι? Άρτεμις. Μην τη φωνάσετε. Εξασκείτε. Α, εμείς θα πάμε, η Άρτεμις περιμένει Η εκεί. Άρτεμις τώρα θα κάτσει εδώ να περιμένει και εμείς θα πάμε πίσω. Είδες, ακούει, ναι. Η Άρτεμις μένει στο έδαφος που την Για φύγετε όλοι από το σημείο εκεί που είπαμε. Δεν το θα πεις καλά, Βασίλη, όμως θα το βρει πιο γρήγορα από πριν. Γιατί? Φωτίσαμε σε όλο το... Λοιπόν, Έλα, Άρτεμι. Άρτεμι. Έλα. Βρες το. Εκεί που πατήσει. βλέπετε πως μυρίζει. Μυρίζει και το ψάχνει. Πηγαίνει μέσα στην παξέλα. Πάτησε η Χριστίνα και γι' αυτό. Είναι. Κι εγώ πάτσα εκεί, Κοίτα τώρα, αλλά κοίτα Βασίλη τώρα πως θα έρθει πάλι εδώ και θα το βρει, κοίτα. πιο πολύ ώρα κάνει εμένα από τη Χριστίνα μου. Ναι, γιατί περπατήσατε όλοι αριστερά-δεξιά και έχει μπερδευτεί με τις μυρωδιές. Η Άρτεμις ψάχνει. Εκεί δεν πήγαμε Άρτεμις. Και πήγε από πίσω όμως στην πορεία. Κοίτα. Οπ. Οχ, το βρήκε. Ναι, το βρήκε. Μπράβο, Άρτεμις.